Συγγνώμη, να σας συνοδεύσω, είναι περασμένη η ώρα. Όχι, ευχαριστώ, δεν φοβάμαι. Παρακαλώ. Η αδερφή μου. Εκεί κάθομαι. Έλα. Με μένα. Μίλη. Ήρθε η αδερφή μου να με πάρει. Έλα τώρα. Περίμενε, Χριστίνα. Δεν είναι πράγμα αυτό να έρχεται να σε παίρνει. Θα μπορούσαμε να μείνουμε ακόμα. Έχεις δίκιο. Αλλά όλο με μένα ασχολείται. Μ' αφήνεις να το κανονίσω εγώ αυτό το θέμα? Πώς? Με τον Νίκο. Θα έρχεται να της κρατάει λίγη παρέα πότε πότε. Γιατί όχι. Θα της δώσει κι αυτής κάποια χαρά. Αυτό λέω κι εγώ. Ανδρέα. Ναι. Τι θα γίνει? Με τι? Με την αδερφή της Μίλη. Ξέρεις, Σου είπα, έχεις το μάξιμο όποτε θέλεις. σύμφωνοι, αλλά πώς να σου το πω, φοβάμαι. Θα φανεί ότι παίζω μαζί της. Σώπα αδερφέ. Ξέρεις εσύ. Λέγε λόγια εκεί πέρα. Καλά θα δω. Όχι θα δεις. Άρχισε τώρα. Αμέσως. Πες από κοντά. Πήγαινε. Ελάτε. Ευχαριστώ, δεν χορεύω. Μα γιατί? Όχι. Μου επιτρέπετε τουλάχιστον να καθίσω? Ελεύθερα. Νίκο. Συγγνώμη. Παρακαλώ. Γιατί έρχεσαι? Άσε, δεν είμαι σε φόρμα απόψε. Από αύριο θα δεις. Αντώνη, έχουμε τίποτα σήμερα? Ναι, είναι η μέρα. Ευχαριστώ. Αθανασοπούλου. Τι έγινε, ζήτησες μετάθεση? Για ποιο λόγο? Μ' αρέσει. Κοίτα.
Άντε πάλι, σου παίξε. Είδες πως έκοψε. Αγαπητή Μίλη, άργησες 2 μέρες να μου γράψεις και ήμουν ανήσυχος σαν κάτι να μου έλειπε. Αν ήξερες πόσο απαραίτητα μου έχουν γίνει πια τα γραμματά σου και πως ανυπόμονα τα περιμένω, δεν θα αργούσες ποτέ. Μόλις φτάνει κάθε φορά το ταχυδρομείο, ψάχνω να ανακαλύψω κάποιο φάκελο με το γραφικό σου χαρακτήρα. Τόσο πολύ με γεμίζουν χαρά τα γραμματά σου. Με ξεκουράζουν και με ανακουφίζουν από τη σκληρότητα που έχει η ζωή μας εδώ πάνω στα φυλάκια. Είμαι γεμάτος από τη σκέψη. Και έχω να σου πω κάποια φορά πολλά, πολλά. Πήρα το τελευταίο σου γράμμα και ήρθα πάλι εδώ πάνω, στο παλιό κάστρο, να το διαβάσω, στο ίδιο μέρος. Χτες, στην άκρη του βράχου, ανακάλυψα μια φωλιά γλάρων και ένα παράξενο λουλούδι που το λένε χαρά της αγάπης. Οι γλάροι με έμαθαν πια και κράζουνε πάνω. Θα είχαν κι αυτοί κάποια φορά να σου πούνε πολλά, πολλά, πολλά. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τακτικά από εδώ. Ναι. Σας βλέπω. Μου αρέσει και εμένα αυτός ο περίπατος. Είναι τόσο ήσυχα. Πάντα μόνη. Κι εγώ, όταν έρχομαι εδώ. Εσείς, γιατί? Ρωτάτε. Είναι τόσο δύσκολο να έχεις έναν άνθρωπο να σου πηγαίνει. Να λες τα δικά σου. Κάποιον με κατανόηση. Να τον αγαπάς και να σε νιώθει. Έχετε δίκιο. Μα εσείς... Ξέρω τι θα πείτε. Τόσες σχέσεις. Ναι, η ζωή το επιβάλλει. Μα τίποτα που να με γεμίσει. Και πιστέψτε με, δεν ζητάω πολλά. Ούτε ομορφιές, ούτε... Απλά μια ψυχή να βρίσκεις μια ανταπόκριση. Με καταλαβαίνετε? Απολύτως. Καμιά φορά λέω, δεν είναι δυνατόν. Θα υπάρχει και για σένα το κατάλληλο πρόσωπο. Ίσως πολύ κοντά σου. Δίπλα σου. Ίσως. Δυστυχώς όμως δεν το καταλαβαίνουμε αμέσως. Και τραβάμε μονάχοι μας. Ξένοι από όλο τον κόσμο. Φοβερό. Λοιπόν, το πάνε σε αυτές τις περιπτώσεις είναι θάρρος. Να τολμάς το πρώτο βήμα. Λέτε. Καλά θα πηγαίνουν. Για να μην τον έχει αφήσει ακόμα η Χριστίνα. Δεν το ξέρεις τον Νίκο. Σε τυλίγει με τα λόγια. Θα θέλετε να συντηθούμε πάλι. Όποτε θέλετε. Να μιλήσουμε λίγο. Μεθαύριο μήπως? Σύμφωνοι. Στις 6 εδώ. Γεια σου, θεία. Τι έχεις? Εσύ ποτέ δεν τραγουδάς. Έτσι μου ήρθε. Δεν είμαι και τόσο άσχημη, θεία. Μπορώ κι εγώ να αρέσω. Μα φυσικά. Έχεις προσωπικότητα, μπουτί. Μπράβο. Μη με κοιτάς. Σου φαίνομαι παράξενη. Αθόλου. Έτσι πρέπει να βγαίνεις. Ευχαριστώ πολύ. Μα το ήθελα κι εγώ. Είστε πολύ καλοί. Όχι. Εσείς είστε ευγενικός. Δεν σας κρύβω, κύριε Δαλμάτη, πως ξεχωρίζετε από όλους εδώ. Ποιους όλους? Τους νέους. Το κατάλαβα προχτές που μιλήσαμε λίγο. Έχετε κι εσείς ευαισθησία. Τι ωφελεί? Γιατί το λέτε αυτό? Να μιλήσω ελεύθερα. Ναι. Πέστε μου, έχετε ποτέ σας αγαπήσει?
Να αλλάξουμε θέμα. Όπως θέλετε. Έφτιαξε ο καιρός. Ναι, ζέστανε. Έρχεται θείασος μεθαύριο. Το μαθα, θα πάτε. Μπορεί. Θα παίξει καλά έργα. Μια επιτυχία της Αθήνας. Θεία! Καλώς την. Πού ήσουνα? Σινεμά. Η Χριστίνα? Μόλις βγήκε. Γεια σας. Καλώς την. Τι έπαθες? Τίποτα, σε αγαπώ, δεν φτάνει. Ασφαλώς. Θα μου δανείσεις αύριο τα σκουλαρίκια σου? Ποια? Εκτός από τα άσπρα, γιατί αυτά θα τα βάλω. Όχι, τα μικρά. Ναι, εντάξει. Ευχαριστώ. Τι έπαθε? Ξέρεις τίποτα? Είχε ραντεβού με το Δαλμάτι. Ποιον? Αυτόν που εργάζεται στην τράπεζα. Μακάρινα. Άντε ρε Νίκο. Ώστε έτσι, έδωσε βάση. Άκουλε, και που να έρθουν εκεί να σπάσεις πλάκα. Δεν σας κρύβω, κύριε Δαλμάτη, πώς ξεχωρίζετε από όλους εδώ. Ποιους όλους? Τους νέους. Το κατάλαβα προχτές που μιλήσαμε μαζί. Έχετε κι εσείς ευαισθησία. Σώπα, αδερφέ. Και δεν γελούσες. Αστιεύεσαι. Για πέστε μου, έχετε ποτέ σας αγαπήσει? Τι μου πεις. Γελάστε! Γελάστε! Βλάκα, εσύ φταίς. Με παρέσυρες. Χριστίνα! Άσια, Χριστίνα! Τι έπαθες? Άσε με. Τι έχεις, παιδί μου? Μίλα, ψυχή μου. Μίλα. Σκότωσέ με. Σκότωσέ με, Θεία. Δεν τη θέλω πια τέτοια ζωή. Τι έπαθες? Γελάνε μαζί μου. Σπάνε πλάκα. Ποιος? Πότε, λέγε. Αυτός Ο Δαλμάτης. μου πουλούσε έρωτα για να γελάνε οι άλλοι. Κατάλαβες, Θεία? Είμαι για γέλια. Σώπα, παιδί μου. Σώπα. Υπάρχουν και καθάρματα στον κόσμο. Γιατί να γελάει μαζί μου? Εγώ δεν του πρότεινα. Αυτός. Σώπα, σώπα. Δεν πιστεύω πια τίποτα. Δεν θα ξαναμιλήσω ποτέ σε κανένα. Σε κανένα. Καλά, καλά. Τα ακούς? Καλά, ησύχασε. Κλάψε άμα θες. Κλάψε. Φτάνει. Αρκετά είπατε. Όχι. Αν ήταν αδερφοί σας, θα θέλετε να της κάνουν ένα τέτοιο πράγμα? Πέστε μου. Σας παρακαλώ, αφήστε με. Παίξατε με ό,τι πιο λεπτό έχει μια γυναίκα. Την καρδιά. Και βρήκατε αυτήν με το σημάδι, την αδικημένη. Για να γελάσετε και να την πληγώσετε ακόμα περισσότερο. Μπράβο. Σπουδαίο κατόρθωμα. Φτάνει, σας λέω. Μη με προκαλείτε. Είστε ένας αχρίος, ένας τυποτέλειος, ένας ντροπή σας. Ναι, ντροπή μου. Αλλά όχι όλη δική μου. Ώρα τώρα να πείτε ότι φταίει και αυτή. Όχι. Και λυπάμαι πολύ για ό,τι έγινε. Τότε Μαζί μου πρέπει να ντρέπονται και να λυπούνται κι άλλοι. ποιοι? Η Μίλη και ο Δόρης. Αυτοί με σπρώξαν να πλεύρησω τη Χριστίνα. Γιατί? Ρωτήστε τους. Καταλαβαίνετε άλλωστε. Πάει καλά. Ένα μονάχα σας ζητώ. Αν σας μένει λίγη ευγένεια, λίγη ανθρωπιά ακόμα, να μην μάθει τίποτα η Χριστίνα. Για τη Μίλη. Σύμφωνα. Μίλη! Μίλη! Τι είναι? Πέρασε μέσα. Μέσα. Γιατί? Πάψε! Μη μας ακούσει. Την αδερφή σου, βρε. Την αδερφή σου. Τι θες να πεις? Το ξέρεις καλά. Την πλήγωσες, την εξευτέλισες με αυτό το δαλμάτι. Τι έγινε? Ρωτάς κιόλας. Της πουλαγέρωτα. Για να γελάνει ομορφωνή στα καφενεία. Να το κτίνους. Θα πάω να τον φτύσω. Δεν θα πας πουθενά. Αυτό μας έλειπε. Να ακουστούμε. Θα του δείξω. Πάψε. Το μυαλό έπρεπε να το έχεις τότε.
που έλεγες την κουβέντα σου κι εσύ. Μα συγκοντάριζες και έκανες την αδερφή σου παίγνιο και περίγελο. Εγώ τι έκανα για το καλό της. Να χαρεί κι αυτή λίγο σαν κοπέλα. Να μη σ' ακούω. Τόσο δεν σου κόβει. Πού είναι τώρα? Στην καμαρά της. Δεν βγήκε. Είχε και γράμμα. Είδες, την κάνατε να φοβάται τον κόσμο. Το πήρε το γράμμα. Όχι, έξω είναι. Πρόσεξε καλά. Ούτε λέξη. Μα Τέλειωσε. Περιφρόνηση. Χριστίνα, άσε με. Έχεις γράμμα. Έχεις γράμμα. Ώρες πάλι προσπαθώ να καταλάβω πώς είσαι και ανυπομονώ να σε γνωρίσω. Όμως ευτυχώς. Παίρνω άδεια και θα έρθω να σε δω. Θα είμαι στην πόλη σας την Κυριακή το πρωί με το πρώτο τρένο. Ελπίζω να μην σε απογοητεύσω. Και για να σε προλάβω, σου στέλνω επιτέλους τώρα τη φωτογραφία που μου ζήτησες. Είναι της στιγμής και μάλλον κακή. Μα δεν έχω άλλη. Σε χαιρετώ με τα καλύτερα αισθήματα. Στέφανος. Μίλη, να σε δω 2 λεπτά. ναι. Πάμε στο δωμάτιό μου. Σ' ακούω. Να, ήθελα να σου ζητήσω κάτι. Τι? Για αυτή την ιστορία με τα γράμματα. Μήπως σταμάτησαν? Όχι, κάτι που φοβόμουν περισσότερο. Έρχεται ο ίδιος εδώ, να περάσει την άδειά του. Και δεν χαίρεσαι γι' αυτό? Όχι, Μίλη. Και ξέρεις γιατί. Γιατί όλα αυτά τα γράμματα τα έγραφα με το δικό σου όνομα. Α, ναι. Και ακόμα δεν κατάλαβα γιατί. Φοβόμουν γι' αυτό. Φοβόσουνα τι? Πως κάποια μέρα θα ήθελε να με γνωρίσει από κοντά. Και τότε θα έβλεπε πως έχω ένα σημάδι στο πρόσωπο και... Τι λόγια είναι αυτά? Η αλήθεια. Και να που δεν γελάστηκα. Έρχεται. Λοιπόν, Δεν θα ήθελα να καταλάβει πως του γράφα ψέματα. Και πιο πολύ να απογοητευτεί από τη γνωριμία μας. Γι' αυτό γι' αυτό? να παρουσιαστείς εσύ στη θέση μου. Σαν να σου πραγματικά εσύ που έγραφες τα γράμματα. Χριστίνα. Λίγες μέρες μονάχα. Όσο θα μείνει. Σε παρακαλώ. Μη μου αρνηθείς. Καλά λοιπόν. Δέχομαι. Σε ευχαριστώ. Δεν υπάρχει λόγος. Άλλωστε μου κάνει κέφι και εμένα αυτή η ιστορία. Να μου πεις μονάχα ότι πρέπει να ξέρω να λέω. Έννοια σου. Και όταν θα έρθει θα σε πάω στο σταθμό να στον δείξω. Καλά, έφυγε το τρένο. Δεν θα μας βρει και θα φύγει πάλι. Σου είπα, μου διέφυγε πως ήταν για σήμερα. Αυτός είναι. Περιμένει. Ω. Μα αξίζει τον κόπο. Πάμε. Ο Στέφανος. Ναι. Και εσύ η Μίλη, Ακριβώς. Χαίρομαι πολύ που σε βλέπω και που σε γνωρίζω από κοντά. Κι εγώ. Ξέρεις, άρχισα να ανησυχώ. Έφυγε το τρένο και ακόμα δεν είχες φανεί. Με συγχωρείς, κάτι μου τύχε και να σου συστήσω την αδελφή μου. Της έχω μιλήσει για σένα. Χριστίνα, Μεγάλη μου χαρά, Δεσποινής. ελπίζω να περάσετε ωραία στην πόλη μας. Μα και εγώ το ελπίζω. Χάρη στην αδελφή σας που με έχει προδιαθέσει τόσο καλά με τα γράμματά της. Πηγαίνουμε. Πηγαίνουμε. Ίσως θα μπορείς ακόμα που αποφάσισα να έρθω να σε δω. Όχι, το βρίσκω πολύ φυσικό. Ανυπομονούσα κι εγώ να σε γνωρίσω. Λοιπόν, τώρα καταλαβαίνω γιατί δεν μου στείλες καμιά φωτογραφία σου. Θα ήθελες να μου κάνεις έκπληξη. Γιατί είσαι στα αλήθεια πολύ πιο ωραία από ό,τι σε περίμενα. Θα σε πάμε να μείνεις στο Ξενία. Σύμφωνοι. Δεσποινής Χριστίνα.
Δεσποινής. Με συγχωρείτε. Λυπάμαι. Ήθελα από μέρες τώρα να σας δω, να σας ζητήσω συγγνώμη. Προσπάθησα, δεν μπόρεσα. Δεν κάνετε τον κόπο. Δεν χρειάζεται. Μια στιγμή. Πότε να σας δω? Δεν έχουμε τίποτα να πούμε. Εσείς όχι. Εγώ. Μη με ξανανοχλήσετε ποτέ. Δεν μου είστε τίποτα. Χριστίνα! Έρχομαι. Θα ήταν χαρά μας να σε φιλοξενούσαμε στο σπίτι. Μα εδώ ο τόπος είναι μικρός και ο κόσμος παρεξηγεί εύκολα. Καταλαβαίνω. Να σου δείξουμε το σπίτι μας να έρχεσαι όποτε θέλεις. Μοιάζει πολύ με το δικό σου. Το δικό μου. Πώς το ξέρετε εσείς? Η Μίλη δεν έχει μυστικά από μένα και μου λέει πολλά από αυτά που της γράφετε. Ώστε έτσι. Γιατί το έκανες αυτό? Να αφήσεις τη Μίλη να πάρει τη θέση σου. Φοβήθηκα να μην τον χάσω, θεία. Μου φτάνει που τον είδα. Που τον γνώρισα. Και σε αυτόν θα μείνει έτσι η ανάμνηση μιας όμορφης κοπέλας. Που του άνοιξε μέσα στα γράμματα την καρδιά της. Και δεν φοβάσαι πως αυτό μπορεί να έχει συνέχεια? Όχι, θεία. Αυτό σε λίγες μέρες θα φύγει. Πρέπει να γυρίσει στο σπίτι του, στη μονάδα του. Ποιος ξέρει τι γίνεται τότε. Μα γιατί τότε να στηρίξεις όλη αυτή την ιστορία σε ένα ψέμα? Κάτι μου έλεγε μέσα μου πως θα αρχόντουσαν έτσι τα πράγματα. Και δεν ήθελα να φύγει από εδώ με απογοήτευση. Σαν να τον έδιωξε. Χριστίνα, Ναι, θεία. τον αγαπάς, παιδί μου? Τι σημασία έχει. Είναι τόσο ωραίος. Κι εγώ... Καλώς τη, Στέφανο. Η Μίλη? Ασφαλώς στη σάλα. Όχι, έχει βγει έξω. Μπα. Μου έστειλε ένα σημείωμα στο ξενοδοχείο να μην την περιμένω γιατί δεν θα έβγαινε έξω. Γι' αυτό πέρασα. Ξέρω κιόλας πόσο αγαπάει αυτό το κομμάτι η Μίλη. Και νόμιζα πως είναι αυτή που παίζει τώρα. Όχι, η Χριστίνα. Έχει παρέα? Όχι. Όπως πάντα μόνη. Μα, τόσο νέα και να αποζητά τη μοναξιά. Μη σας κάνει εντύπωση. Νιώθει πιο άνετα, πιο σίγουρα σε αυτήν. Αυτό το σημάδι στο πρόσωπο την έχει κάνει να διαφέρει από τα άλλα κορίτσια. Νομίζει πως δεν αξίζει να την προσέξει κανείς. Πως όλοι την κοιτάζουν με ήκτο. Καταλαβαίνω. Μα πώς το έπαθε? Από φωτιά. Όταν ήταν μικρή. Είχε ορμήσει να γλιτώσει τη Μίλη και κάει και αυτή. Και δεν υπάρχει κανένας τρόπος να της περάσει αυτό το σημάδι. Πλαστική εγχείρηση. Μα είναι δύσκολη και αρκετά επικίνδυνη. Πρέπει να γίνει έξω. Εκτός κι αν... Εκτός κι αν? αν μπορεί να περιμένει. Οι γιατροί είπαν πως με τον καιρό θα σβήσει μόνο του. Ως τότε όμως θα έχουν περάσει τα καλύτερα χρόνια της ζωής της. Στο περιθώριο. Ακριβώς. Χωρίς ποτέ να γνωρίσει την αγάπη και τις άλλες χαρές. Μα γιατί σας κουράζω? Περάστε μέσα. Χριστίνα. Εσύ είσαι εδώ? Όχι, όχι, μη σταματάτε. Μ' αρέσει και εμένα αυτό το κομμάτι. Τότε το παίζω για χάρη σας. Ευχαριστώ. Να σας πω την αλήθεια, στην αρχή δεν μου έκανε εντύπωση. Όταν όμως μου έγραψε η Μίλη πως είναι η πιο αγαπημένη της μελωδία,
άρχισα κι εγώ να τα αγαπώ. Και συχνά τώρα πια κάθομαι τα βράδια και τα ακούω μονάχος μου. Βλέπω όμως πως κι εσείς έχετε αδυναμία στη μουσική. Ναι. Ίσως γιατί πολλές φορές δεν μπορούμε να εκφραστούμε με τίποτα άλλο. Παρά μόνο με τη μουσική. Έχετε δίκιο. Και κυρίως όταν αγαπάμε. Τότε πια αφήνουμε μια μελωδία να τα πει όλα. Αλήθεια. Έχετε ποτέ σας αγαπήσει? Αν έχω. Ναι. Ναι. Πολύ. Μίλη. Ναι, Λοιπόν, γεια σου και ελπίζω να μην με αφήσεις να ξαναπεριμένω όπως την Πέμπτη. όχι. Έλα, σε περιμένει μέσα ο Στέφανος. Να με κι εγώ. Μα βγήκες έξω, Μίλη. Ναι, Καλά, εσύ μου έστειλες σημείωμα να μην σε περιμένω. Γιατί θα έμενες μέσα. Έτσι είχα σκοπό. Αλλά με ειδοποίησε η δασκάλα μου για μάθημα και χρειάστηκε να βγω. Δεν νομίζω πως είναι σπουδαίο. Όχι βέβαια. Ξέρεις κάτι, Μίλη? Θα σου φανεί αστείο ίσως. Μα θα σου το πω. τι. Να. Καθώς δεν είχα στο ξενοδοχείο τίποτα να κάνω, πρόσεξα το γραφικό σου χαρακτήρα στο σημείωμά σου. Και χωρίς κι εγώ να το καταλάβω πώς, το συνέκρινα με τα γραμματά σου που τα είχα πρόχειρα εκείνη την ώρα. Λοιπόν, άλλος χαρακτήρας αυτά. Άλλαξες γράψιμο. Τόσο πολύ διαφέρει λοιπόν το σημείωμα. Ναι. Σαν να το είχε γράψει κάποιο άλλο χέρι και όχι αυτό που έγραψε τα γράμματα. Και φυσικά έτσι έγινε. Γιατί δεν το λες, Μίλη? Η αδερφή μου βιαζόταν και με παρακάλεσε καθώς δινόταν να γράψω εγώ το σημείωμα. Αυτό ήταν όλο. Πέστε το λοιπόν. Καλά το κατάλαβα, Ασφαλώς. Μα δεν φαντάστηκα πως θα είχες τόση παρατηρητικότητα. Α, όσο για αυτήν μπορώ πράγματι να υπερηφανεύομαι. Οι συνάδελφοί μου με τρέμουν. Δεν μου διαφεύγει ποτέ τίποτα. Έπειτα, μην ξεχνάς πως πρόκειται για τα γραμματά σου. Και θυμάμαι όχι μόνο το χαρακτήρα τους, μα και πόσες λέξεις έχει κάθε σειρά. Αυτό με τιμά. Σε ευχαριστώ, Στέφανε. Α, όχι μόνο με λόγια. Αλλά Θέλω να πάμε κάπου να χορέψουμε. Να το χαρώ που σε γνώρισα. Και που είσαι ακριβώς όπως σε φαντάστηκα. Κυρίες και κύριοι, όπως είχαμε υποσχεθεί, ο χορός αυτός επιφυλάσσει πολλές εκπλήξεις. Μα το κλου της βραδιάς θα είναι η εκλογή και η ανάδειξη του καλύτερου ζευγαριού. Το ζευγάρι που θα κριθεί καλύτερο θα λάβει πολλά πλούσια δώρα. Μια στιγμή δεν τελείωσε. Λοιπόν, το ζευγάρι που θα επιλεγεί υποχρεούται να βγάλει τις μάσκες του και ο μεν άντρας να δεχτεί 3 φιλιά από τις κυρίες ή δεσποινίδες και η δε ντάμα άλλα τόσα από τους άντρες. Φυσικά τα φιλιά αυτά θα δοθούν με λαχνό και παρουσία όλων. Λοιπόν, και τώρα χορός. Η ορχήστρα μας παίζει για σας. Σε λέω να χορέψουμε. Δεν χορεύετε? Έμεινα μόνος γι' αυτό. Κι εγώ το ίδιο. Μόνη. Τότε λοιπόν, ας χορέψουμε οι δυο μας. Θέλετε? Φυσικά.
Χορεύετε πολύ ωραία. Μόνο μαζί σας. Ευχαριστώ. Είστε πάντα έτσι ετοιμόλογοι με τους θαυμαστάς σας. Με τους θαυμαστάς μου. Ναι, πάντοτε. Και θα έχετε ασφαλώς πολλούς. Πολλούς. Μήπως κουραστήκατε? Όχι. Θα μπορούσα να χορεύω έτσι ως το πρωί. Δεν προτιμάτε να βγούμε λίγο στην βεράντα, να πάρουμε λίγο αέρα? Όπως θέλετε. Τόσο ωραία κοπέλα. Και να είστε μόνοι απόψε. Ωραία. Πώς το ξέρετε? Το μαντεύω. Όλα μου το λένε. Τα χέρια, το κορμί, η χάρη σας. Πως κάτω από τη μάσκα που φοράτε υπάρχει ένα γλυκό χαριτωμένο πρόσωπο. Τι εύκολα που τα έχετε τα λόγια. Σε αυτό έχετε δίκιο. Λοιπόν, απορώ κι εγώ με τον εαυτό μου πως μπορώ να κάνω έτσι γρήγορα σχεδόν μια ερωτική εξομολόγηση. Μα απόψε είναι νύχτα αποκριάς, φοράμε μάσκες. Και έχουμε το δικαίωμα να πούμε κάτι παραπάνω. Ακόμη και να ζήσουμε μια μικρή περιπέτεια που θα αρχίσει και θα τελειώσει απόψε. Φαίνεται πως δεν είστε ερωτευμένος για να μιλάτε έτσι. Λάθος είμαι. Και πολύ μάλιστα. Αξίζει λοιπόν η κοπέλα σας? Ναι. Όσο καμιά. Και είμαι σίγουρος γι' αυτό. Γιατί το κατάλαβα πριν ακόμα τη δω. Μέσα από τα γράμματα που μου έστελνε. Τι ευτυχία για αυτή να σας ακούει. Ένιωσα, το ξέρει. Μα τώρα είμαστε οι δυο μας. Εσείς κι εγώ. Σε νύχτα αποκριάς. Και δεν θα ήταν απιστία αν με φιλούσατε. Έτσι. Σαν να ήμουν εκείνη. Όχι. Ακόμη μια φορά. Φιλήστε με πάλι. Φιλήστε με. Αν ξέρατε. Αν ήξερα τι. Τίποτα. Φιλάτε τόσο όμορφα. Δεν είπαμε μια μικρή περιπέτεια που αρχίζει και τελειώνει απόψε. Ναι. Μόνο ας βγάλουμε τις μάσκες. Όχι. Μα όσο είμαστε μόνοι. Καθόλου δεν θέλω. Γιατί? Οι μάσκες είναι για αυτούς που γνωρίζονται. Ενώ εγώ έτσι κι αλλιώς δεν σας ξέρω. Ούτε κι εσείς με ξέρετε. Σωστά. Καθόλου. Λοιπόν. Όχι φοβάμαι. Τι? Μη με ρωτάτε, δεν θα σας πω. Καλά, δεν επιμένω. Ελπίζω να μην σας χάλασε το κέφι. Όχι βέβαια. Μπορώ να σας φιλήσω αμέτρητες φορές. Γιατί μετά θα ομολογήσω πως είχα περιπέτεια με μια ανάγνωστη. Σε ποιον? Στην κοπέλα μου δεν σας είπα. Σε αυτήν που αγάπησα από τα γράμματά της. Κυρίες, κύριοι, η μεγάλη στιγμή για τα αποτελέσματα του διαγωνισμού μας έφτασε. Η Κριτική Επιτροπή έβγαλε την απόφασή της για το καλύτερο ζευγάρι που θα πάρει τα πλούσια δώρα. Και όπως είπαμε, το ζευγάρι αυτό θα βγάλει τις μάσκες του και θα δεχτεί 3 φιλιά με λαχνό. Λοιπόν, καλύτερο ζευγάρι αναδεικνύεται ο κύριος, εσείς, με την τάμα του. Εσάς λέω, βγάλτε λοιπόν τις μάσκες σας και περάστε να θαυμάσουμε την αληθινή ομορφιά σας. Έλα. Βγάλε και εσύ τη μάσκα. Όχι.
Φτύσε με. Ό,τι και να μου κάνεις έχεις δίκιο. Φύγε. Καλά. Θα ζητήσω μετάθεση να φύγω. Μόνο... Δεν σε ξέρω. Άσε με. Θα είναι μαρτύριο να ζει κανείς μια μεγάλη αγάπη, χωρίς να μπορεί να την εκφράσει και να την πνίγει μέσα στη σιωπή. Γιατί όση ευτυχία είναι ο έρωτας, άλλη τόση δυστυχία γίνεται όταν μένει βουγός, χωρίς ανταπόκριση. Κάθε γράμμα σου μου στερεώνει την πίστη μου για σένα. Κι όλο ένα σε εκτιμώ περισσότερο, κι ας μη σε έχω γνωρίσει. Η φωνή σου μου είναι άγνωστη. Κι όμως την ακούω να μου λέει πως δεν χάθηκαν όλα. Πως υπάρχουν ακόμη άνθρωποι με αισθήματα και ευγενικές σκέψεις. Προσπαθώ να συλλάβω τη μορφή σου, μα δεν είναι εύκολο. Και πάλι σε παρακαλώ, στείλε μου μια φωτογραφία σου. Αγάπη μου, τι μου ζητάς? Ναι. Καλημέρα σας. Η Μίλη Δεν ξέρω. δεν είναι εδώ. Ήταν, μα... Μήπως δεν θέλετε να τη δω? Μιλήστε ελεύθερα. Γιατί το λέτε αυτό? Καταλαβαίνω. Έκανα κατάχρηση της ευγενίας σας. Ήρθα αρκετές φορές για τη Μίλη και... Μα... Όχι, όχι, το βλέπω μοναχός μου. Μα θα ήθελα μια από αυτές τις μέρες να σας δω για αυτήν. Για τη Μίλη? Ναι. Τι γίνεστε? Χαίρομαι που σας βλέπω. Με συγχωρείτε για λίγο. Παρακαλώ. Ήρθα για τη Μίλη. Γιατί εχθές το χορό την έχασα. Μπα, Ίσως να φταίω κι εγώ που έμπλεξα με μια κοπέλα και δεν φρόντισα να την αναζητήσω. Φοβάμαι λοιπόν πως θα θύμωσε λίγο μαζί μου. δεν νομίζω. Μακάρι. Άλλωστε η κοπέλα που βρήκα με άφησε γρήγορα. Μια μικρή περιπέτεια, πέστε, που δεν αξίζει κανείς να τη θυμάται. Κι όμως αυτή η κοπέλα μπορεί να νιώθε πολύ ευτυχισμένη όσο ήταν κοντά σας. Υπερβολές. Μα τι με αυτό? Για μένα δεν υπάρχει παρά μονάχα η Μίλη. Τόσο πολύ την αγαπάτε. Ναι. Αν ήσασταν άντρας και παίρνατε τα γράμματα που στέλνε η Μίλη σε μένα, το ίδιο θα νιώθατε. Θα τη λατρεύατε. Αν ξέρατε πόσο κουράγιο μου δίνουν τα λόγια σας. Φαντάζομαι. Είστε γεμάτοι αγάπη για τη Μίλη. Ακριβώς. Γεμάτη αγάπη. Τότε μπορώ να σας μιλήσω ελεύθερα. Μα φυσικά. Λοιπόν, να. Τις τελευταίες μέρες νιώθω ότι η Μίλη σαν άλλαξε κάπως. Ίσως να την ξάφνιασε ο ερχομός μου. Ίσως να φταίει και η αποκριά με τις τρέλες της. Μπορεί ακόμη και να μην συμβαίνει τίποτα και να είναι μόνο ιδέα μου. Μάλλον. Αυτό λέω. Ιδέα μου. Γιατί είναι τόσο σπουδαίος χαρακτήρας η Μίλη. Το κατάλαβα αμέσως από τα γράμματά της. Τι έχετε? Τίποτα. Τίποτα, κάτι θυμήθηκα. Δεν θα μου πείτε. Σε μένα. Καλά, δεν επιμένω. Όμως, Όμως, είσαι παράξενη κοπέλα. Έχεις κάτι που... κάτι που... Όχι, όχι. Δεν ξέρω τι λέω. Και αυτή η Μίλη δεν έρχεται. Εγώ. Άμα γυρίσει να με πάρει στο τηλέφωνο. Καλά. Γιατί, Θεέ μου? Γιατί? Εδώ θα πρέπει να με αφήσεις, Δόρη. Όπως θέλεις, Μίλη. Αύριο, λοιπόν. Σύμφωνα.
Μια κουβέντα μονάχα. Λέγε. Ο Στέφανος είναι δικός σου. Το ξέρω, το πήρα απόφαση πια. Όμως μην τον κάνεις δυστυχισμένο. Τι θες να πεις? Σ' αγαπάει πολύ. Και σε πιστεύει αγνή, ιδανική. Μην τον προδώσεις λοιπόν με το δόρι. Γι' αυτό με σταμάτησες? Ναι. Μα ο Δόρης υπάρχει για μένα πριν από τον Στέφανο. Γι' αυτόν καταλαβαίνω ότι αγαπώ. Ο Στέφανος ήταν κάτι που πέρασε. Έτσι το λες. Ας τον λοιπόν να φύγει με την εντύπωση που έχει για σένα. Χωρίς να του πεις ότι γελάστηκε. Σε παρακαλώ μην τον πληγώσεις. Μη. Σε λίγες μέρες θα φύγει και θα είσαι πάλι ελεύθερη να κάνεις ό,τι θέλεις. Και εσύ θα ξαναρχίσεις τα γράμματα μαζί του. Πιο θερμά, πιο ερωτικά από πριν. Αυτά σκέφτεσαι και με οικετεύεις, Αυτά μονάχα. Μίλη. Παράτα με. Στάσου. Παράτα με σου λέω. Αρκετά με ζάλισες. Εμπρός. Εμπρός. Παρακαλώ, τη Δεσποινίδα Μίλη. Δεν είναι εδώ. Ποιος τη ζητάει? Κανένας. Μην της πείτε τίποτα. Μα Ευχαριστώ. Ποιος ήταν, θεία? Δεν ξέρω. Το κλείσε μόλις το ρώτησα. Μα νομίζω ο Στέφανος. Τι ήθελε? Τι μίλη. Αλλά αυτή πάλι έξω. Α, όλα κι όλα. Πρέπει να σταματήσει αυτή η κατάσταση. Το παρατραβάει το σκηνή και θα αρχίσει ο κόσμος να λέει. Να είσαι σίγουρη πως αν ζούσε ο πατέρας σας δεν θα την άφηνε τη Μίλη έτσι ελεύθερη. Τι τρέχει? Ποιος είστε εσείς? Γιατί? Θέλω να ξέρω, έχω το λόγο μου. Κάνεις την πάτα και άσε με να περάσω. Όχι, αν δεν μάθω τι παραδόσα έχεις με την κοπέλα. Λογαριασμό δεν δίνω. Θα μου δώσεις. Πρέπει να ξέρω. Από πού και ως πού? Αδερφός της είσαι? Όχι. Τότε λοιπόν τι ξεφυτρώνεις στη μέση. Χάσου γιατί εγώ δεν παίρνω από τέτοιο. Ούτε κι εγώ. Λέγε! Φιλενάδα μου είναι. Είσαι εντάξει? Πάει καλά. Ένα μονάχα έχω να σου πω. Δεν τελειώσαμε ακόμα. Θα σε ξαναβρω και θα τα πούμε καλύτερα. Όποτε θέλεις. Κι εγώ ένα σου λέω. Μακριά από εδώ. Μακριά σου λέω. Καλημέρα. Η Μίλη? Κοιμάται. Ακόμη. Μπορώ να περιμένω. Φυσικά. Περάστε. Ίσως αργήσει να ξυπνήσει. Δεν πειράζει. Τι θες? Είναι ανάγκη να τη δω. Να μου δώσει μια εξήγηση. Γιατί? Για χθες που ήρθε τα μεσάνυχτα με κάποιον άλλον. Την είδες? Ναι. Ήμουν απέναντι. Στο σκοτάδι. Κι είσαι βέβαιος πως ήταν αυτή? Τι θες να πεις? Δεν σκέφτηκες πως μπορεί να γελάστηκες? Όχι. Παθαρό πως ήταν αυτή, έτσι μου φάνηκε. Λοιπόν όχι. Λάθος έκανες. Εγώ ήμουνα. Εσύ? Ναι, εγώ. Γιατί? Δεν έχω κι εγώ το δικαίωμα να αργήσω, να έχω μια περιπέτεια. Ή επειδή είμαι άσχημη δεν πρέπει κανείς να με κοιτάξει εμένα? Ποιος είπε τέτοιο πράγμα? Άλλωστε αυτό που έχει σημασία στην αγάπη είναι η ψυχή. Η ψυχή.
Μπορώ να κάνω ένα τηλεφώνημα. Μα φυσικά. Στο χολ. Ξέρω. Δεν το σηκώσω. Γιατί όχι. Εμπρός. Λέγεται. Τίποτα μη. Τίποτα. Στέφανε. Ο Στοημίλη κοιμάται και θα αργήσει να ξυπνήσει. Τι θες να πεις? Το νου μας να μην ταράξουμε τον ύπνο της. Στέφανε. Τηλεφώνησα τώρα και τη βρήκα στο σπίτι αυτού του Δόρη. Ψέματα λοιπόν ότι κοιμάται. Ψέματα και για χθες τη νύχτα. Εκείνη ήταν μαζί του και εγώ το πίστεψα για σένα. Γιατί είπα πως η ψυχή έχει να κάνει. Μα και η ψυχή σου βλέπω είναι άσκημη με τόσα ψέματα που λες. Στέφανε. Σταμάτα! Ψεύτρες κι οι δυο σας! Ψεύτρες! Στέφανε, στάσου, Στέφανε. Στέφανε, σε παρακαλώ, μη φεύγεις. Δεν ωφελεί πια. Γελάστηκα. Γελάστηκα ηλίθιος. Γέλα πίσω, Στέφανε. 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 Τι θέλεις εδώ? Αυτή είναι λοιπόν η αγάπη σου. Λόγια όσα μου γράφες. Απάτη ωραία ψυχή που βλέπω στα γραμματά σου. Στέφανε. Τώρα καταλαβαίνω. Αρπάζουμε μια αγγελία για λιλογραφία και αρχίζουμε να γεμίζουμε κόλλες με τρυφερότητα και έρωτα. Έτσι στο βρόντο. Για πλάκα. Χωρίς να νιώθουμε τίποτα από ό,τι γράφουμε. Ούτε ντροπή. Πάψε να χαρείς. Έχεις δίκιο. Τι ωφελούν τα λόγια μου. Δώσ' μου πίσω τα γραμματά μου και φεύγω. Δεν τα έχω. Ψέματα. Θες ακόμα να γελάς σε βάρος μου γι' αυτό? Όχι, όχι, πραγματικά δεν τα έχω. Στορκίζομαι. Μα χθες ακόμα όταν σε ρώτησα. Μην επιμένεις. Μη ρωτάς μόνο. Ξέρω τι θα πεις. Να σου δώσω πίσω τα δικά σου, Γελάστηκες. Δεν είναι το ίδιο. Γιατί εγώ αυτά τα γράμματα τα αγάπησα. Και είδα μέσα σε αυτό το κορίτσι που ονειρεύτηκα. Και που δεν είσαι εσύ. Παράτα με. Χριστίνα. Σε βρήκε. Ναι, θέλει τα γραμματά του. Γιατί? Χωρίσαμε και τα ζητάει. Δεν τα δίνω. Αυτά τα γράμματα είναι για μένα το μόνο ωραίο που βρήκα στη ζωή μου. Τίποτα άλλο δεν έχω. Χριστίνα. Μη μου μιλάς, δεν θέλω πια να σ' ακούω. Εσύ τον έδιωξες. Εσύ φταίς για όλα, εσύ. Εγώ γιατί? Ας τα πω αφού θέλεις να τα ακούσεις. Για τελευταία φορά. Γιατί ποτέ δεν στάθηκες ένα αδερφή κοντά μου. Όπως ήμουν εγώ για σένα. Γεμάτη στοργή και λατρεία. Έτοιμη και να πεθάνω ακόμη αν μου το ζήταγες. Γιατί ποτέ δεν προσπάθησες να με καταλάβεις. Να νιώσεις πως πίσω από αυτό το σημάδι υπήρχε μέσα μου μια καρδιά που διψούσε για έρωτα και αγάπη. Κι αν είμαι άσχημη και όλοι με αποστρέφονται, είμαι κι εγώ κοπέλα. Κι έχω το δικαίωμα να ζήσω. Να ξεχαστώ. Και να περάσω λίγες στιγμές χαράς κοντά σε κάποιον. Ποιος είπε όχι? Κι όμως δεν μ' άφησες. Όλους τους είχες. Και ρίχτηκες και σε αυτόν τον ένα που μ' αγάπησε. Τον έπαιξες, τον πρόδωσες. Τον έδιωξες. Χριστίνα. Πάει πια. Τον έχασα για πάντα. Για πάντα. Για πάντα. Ως εδώ ήταν όλα.
η ψυχή σου βλέπω είναι άσκημη με τόσα ψέματα που λες. Στέφανε. Στέφανε, αγάπη. Με τόσα ψέματα που λες. Με τόσα ψέματα. Είναι άσχημη. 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 Δεν απαντάει. Χριστίνα. Χριστίνα. Τι ανησυχώ. Άνοιξε, άνοιξε. Χριστίνα, τι έκανες? Μίλησέ μου. Χριστίνα, Χριστίνα. Χριστίνα, δεν φούλα μου. Χριστίνα. Άφησε ότι δεν σύμπτες. Αν πεθάνει θα σκοτώσω κι εγώ. Χριστίνα. Χριστίνα. Τώρα καταλαβαίνω τι έκανα. Ας τα λόγια και μην κάθεσαι καθόλου. Τρέχα να προλάβεις, φύγε. Χριστίνα, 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 Χριστίνα. Μη με διώχνεις. Φύγε, σου είπα. Με φέρνεις σε πολύ δύσκολη θέση. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Χτύπαμε, δίρε με αν θέλεις, αλλά άκουμε πρώτα. Θέλω πια κουβέντα. Αρκετά. Τι νομίζεις, ότι κάτι κάνει γυναίκες? Όχι, όχι, ξέρω τι αξίζεις. Μα θα με ακούσεις. Σε παρακαλώ. Πρέπει. Πίστεψέ με, δικά της είναι τα γράμματα. Θα το καταλάβεις και από το γραφικό της χαρακτήρα. Γιατί σε έβαλε να... Γιατί φοβόταν ότι θα σε απογοήτευε που έχει το σημάδι. Όμως εγώ φταίω για όλα. Ελάτε. Με στείλε ο Δόρης. Η Χριστίνα. Θα δούμε.
Σε κούρασα, θεία. Σώπα, παιδί μου. Μόνο γιατί το έκανες αυτό. Ευχαριστώ, Νίκο. Χριστίνα. Χριστίνα, αγάπη μου. Αγάπη μου, εμένα. Ναι, Χριστίνα. Εσένα. Που τα είπε όλα η Μίλη. Μα γιατί. Γιατί, κουτό κορίτσι. Φοβόμουν πως... για το σημάδι. Τι λόγια είναι αυτά, Χριστίνα. Και εμένα δεν με σκέφτηκες. Εμένα που ήμουν ευτυχισμένος. Γιατί βρήκα μέσα από τα γραμματά σου το πιο καλό κορίτσι του κόσμου. Πες μου. Πες μου πως δεν είναι ψέματα όλα αυτά. Θα δεις. Θα δεις. Μην ανοίγεις. Άσε να μπει φως. Μην το φοβάσαι. Η ζωή είναι ωραία, αγάπη μου. Και σ' αγαπώ. Μη με πληγώνεις, Στέφανε. Το ξέρω, είμαι άσχημη. Είσαι ωραία, αγάπη μου. Η πιο ωραία αγάπη. Σε ζήτησε ο Δόρης. Αυτός φρόντισε για όλα. Σε περιμένει κάτω. Τα κλειδιά. Ευχαριστώ. Θέλεις να το κρατήσεις? Όχι, πρέπει να ετοιμαστώ. Φεύγεις οπωσδήποτε? Ναι, μου ήρθε η μετάθεση. Εσύ τη ζήτησες? Όχι. Για ποιο λόγο? Αυτό λέω κι εγώ. Για ποιο λόγο? Δόρη! Μίλη. Πώς είναι? Ευτυχώς. Άνοιξε τα μάτια και μιλάει. Είναι ευτυχισμένη που ήρθε ο Στέφανος. Γεια σας, παιδιά. Γεια. Έλα, αγάπη μου. Μια στιγμή. Φεύγετε? Ναι. Θα ξανάρθετε? Όχι. Καλό ταξίδι. Ευχαριστώ. Θα ήθελα να σας πω δύο λόγια. Κάντε όσο μπορείτε πιο ευτυχισμένη τη Χριστίνα. Ταξίζει. Το ξέρω τώρα πια. Γιατί το λέτε? Έχω το λόγο μου. Είμαι από εκείνους που την επλήγωσαν. Πολύ. Πάρα πολύ. Δεν θα συγχωρήσω τον εαυτό μου. Όλοι μας, λίγο ή πολύ, πικραίνουμε κάποια φορά τους άλλους. Όχι. Εγώ έφταξα. Και το ξέρα. Λοιπόν, σύμφωνοι. Σύμφωνοι. Όσο μπορείτε πιο ευτυχισμένοι. Αντίο. Αντίο. Πάμε. Εδώ είναι ο τόπος της αγάπης μου για σένα. Ερχόμουν και διάβαζα τα γράμματά Μην σου. μου πεις τίποτα άλλο. Το ξέρω αυτό το μέρος καλύτερα από σένα. Από όσα μου γράφες. Να, κλείνω τα μάτια μου. Λες. Κάπου εδώ είναι η φωλιά των γλάρων. Ναι. Και πιο εκεί, το παράξενο λουλούδι που το λένε... Χαρά της αγάπης. Να το!
Θα σου δείξω τώρα το καράβι που σκάλισε ένα παιδί στο βράχο. Δεν χρειάζεται. Καταλαβαίνεις τι ήταν τα γράμματά σου για μένα. Καταλαβαίνεις πόσο σ' αγάπησα. Ναι, Καταλαβαίνεις. ναι αγάπη μου. Ναι. Να με συγχωρέσεις λοιπόν που σε πίκρανα τόσο. Τι είναι αυτά που λες, Στέφανε? Για μένα αυτή η στιγμή αξίζει τη ζωή μου ολόκληρη. Σε ευχαριστώ. Μίλησέ με.